Το Μύκονος Live TV βρίσκεται στο Ντουμπάι και πάμε να συναντήσουμε τον bro μου τον Γιάννη, ο οποίος εξειδικεύεται σε αγοροπολισίες ακινήτων, αυτοκίνητα και ό,τι του περάσει από το νου σας. Πόρε φίλε, τι έχει φτιάξει εδώ το παλικάρι. Καλησπέρα. Μπρο μου, τι έχεις φτιάξει εδώ, πού είμαστε στο Μανχάταν, τι φάση είναι αυτή. Καλώς ήρθατε. Πώς πάει, τι θέα είναι αυτή ρε φίλε, τι έχεις φτιάξει εδώ. Αδερφές ότι Μύκονο πάντως δεν έχει. Πώς Ωραία, πάει, ωραία είναι, πώς αλλά- πάει, έγραψα εδώ το καλοκαίρι. Τι λέει. Τι κάνεις Καλώς εδώ. ήρθατε. Καλά, τι να κάνουμε, όπου να αρχίσουμε να κάτσουμε. Κάτσε λίγο να τα πούμε. Κάτσε να κάτσουμε. Κάτσε και εσύ από εκεί να δούμε. Έχεις δουλειά, σε διέκοψα. Όχι, όχι, μια χαρά. Εδώ πέρα, Τι κανονόμαστε. κάνεις. Εσύ, για πες. Καλά, ήρθαμε εδώ. Λοιπόν, θέλω να μου ετοιμάσεις ένα supercar. Είναι από κάτω έτοιμο. Τι μου έχεις. Στόχο θα το δεις, δεν σου λέω Άμα, τίποτα. θα κατέβω μετά να το δω. Θα πάμε βόλτα. Και επειδή θα μείνω παραπάνω, αποφάσισα να μείνω παραπάνω, θέλω και μια βιλάρα. Ξέρεις, εγώ Εδώ θέλω να πέρα είμαι θέλουμε, χαλαρός. παντό όχι στο νησί. Εδώ. Στο εντάξει, νησί έχουμε. εντάξει, θα το βρούμε, θα το φτιάξουμε. Θέλω λίγο να μου πεις την ιστορία σου. Τι σε έφερε στο Ντουμπάι. Βασικά θέλω να ξεκινήσουμε από τα πρώτα σου βήματα. Πώς ξεκίνησες. Θα μιλήσουμε γενικά. Το μυστικό της επιτυχίας ήταν πάντα το νησί μας. Έτσι. Ευτυχώς που έχουμε στην Ελλάδα και τη Μύκονο. Το πώς ξεκίνησαν γενικά δεν το ξέρουν αρκετοί. Η όλη φάση ήταν βασισμένη πάνω στη νύχτα της Μύκονο. Εκεί πέρα δούλευα εγώ σαν σερβιτόρος και σαν μπάρμαν. Ήταν λοιπόν ένα βράδυ, εγώ ήμουν στη νύχτα χρόνια στη Μύκονο από το 2009 μέχρι το 2015. Έτυχε να γνωρίσω μια κοπέλα στο μπαρ. Έτσι είναι η νύχτα, ξέρεις, έτσι είναι στο μπαρ. Εγώ εκεί πέρα που σέρβιρα, κάθε φορά που έβαζα ποτό, νερό ή οτιδήποτε, έπαιρνα ένα μεγάλο tip, 500 ανά 2-3 λεπτά. Οπότε εκμεταλλεύτηκα και εγώ αυτούς τους πελάτες να τους έχουμε εκεί και την επόμενη βραδιά. Τους προσέξαμε, τους βγάλαμε έξω στο νησί, περάσαμε καλά, φύγανε. Μετά από 2-3 εβδομάδες με παίρνουν τηλέφωνο από την οικογένειά τους. Εγώ δεν ήξερα ότι είναι βασιλική οικογένεια αυτή. Αλλά τότε μου ζήτησαν την πρώτη βίλα σαν ενοικίαση. Και έτσι ξεκίνησε και για μένα η ιδέα το πώς θα το κάνουμε. Που πήρα το σκουτεράκι, πήγαινα βίλα-βίλα στον Άγιο Λάζαρο, στην Αγία Σοφία, χτύπαγα κουδούνια, έλεγα Γεια σου, είμαι ο Γιάννης. Έχω έρθει από το μαγαζό τάδε, αλλά ψάχνω να νοικιάσω μια βίλα στην τάδε οικογένεια και να βάλω και εγώ μια προμήθεια. Και τα λεφτά που έκανα ουσιαστικά στην πρώτη μου ενοικίαση ήταν όσα λεφτά έβγαζα εγώ σαν μπάρμαν τότε, όλη τη σεζόν. Εκεί μου ήρθε εμένα η ιδέα να ξεκινήσω αυτή την επιχείρηση και γενικά το κομμάτι του luxury τουρισμού. Το πώς να βρω ήταν τους επόμενους πελάτες το δύσκολο θέμα. Οπότε μου ήρθε η ιδέα να φύγω και να έρθω στο Ντουμπάι. Ντουμπάι πάλι ήρθα και μπήκα στη νύχτα. Αλλά από εδώ πέρα άρχισε και δικτύωνα το όνομά μου. Σαν όνομα, Είχες τη βοήθεια της βασιλικής οικογένειας όσο είχα μου ήσουν άνοιξαν πολλές πόρτες έτσι ώστε να μπω στην νύχτα του Ντουμπάι, αλλά το να βρω πελάτες ήταν στο χέρι μου. Αλλά όταν έλεγα ότι είμαι ο Γιάννης από την Ελλάδα εδώ πέρα, όσο δούλευα στη νύχτα, δεν έπιανε. Όσο έλεγα ότι είμαι ο Γιάννης από τη Μύκονο, Γιάννης Μύκονος, τότε ρε φίλε σε θυμόντουσαν. Ήταν το πιο εύκολο πράγμα να σε κάνει famous στο χώρο τους. Θυμόντουσαν απλά ότι είσαι από τη Μύκονο. Τίποτα άλλο. Οπότε το άλλαξε, εγώ δεν το είχα πάρει στο Instagram Γιάννης Μύκονος. Και έτσι άρχισε και έπαιρνα κάποια request από πελάτες που ήδη γνωριζόμασταν. Απλά αντί να θυμάται ότι με λένε Σβαρνά ή Μαθιουδάκη στο επίθετο, ήταν εύκολο να μου κάνει Μύκονο search στο Instagram. Και είχα τα πρώτα request για το 2016 για τη Μύκονο. Έτσι ξεκίνησε γενικά η όλη φάση. Και έτσι ξεκίνησα και εγώ να έρχομαι στο Ντουμπάι και να μαζεύω κόσμο από εδώ πέρα, δουλεύοντας τη νύχτα μέχρι το 2016. Το 2016 και μετά που έφτιαξα την εταιρεία, έτσι ώστε να μπορώ να παίρνω και εγώ τα λεφτά μου νόμιμα, άρχισα να το κάνω και εδώ, τη διαχείριση ακινήτων και στο νησί. Κάπως έτσι ξεκίνησε το story όλο. Μετά ήταν όλα πρόοδος. Τώρα πού βρίσκεσαι πέρα από το Ντουμπάι, γιατί ξέρω είσαι Ντουμπάι, Μύκονο και. Ντουμπάι, Μαϊάμι και Μύκονο. Εννοείται το χειμώνα είμαστε μόνο Μαϊάμι και Ντουμπάι, κατά βάση Ντουμπάι. Το καλοκαίρι δεν αλλάζουμε το νησί ποτέ με τίποτα. Αλλά γενικά δουλεύουμε σε πάρα πολλές περιοχές στον κόσμο. Δουλεύω και στο Λονδίνο, δουλεύουμε και στην Ήμπιζα, δουλεύουμε και στη Γαλλία, αλλά η βάση είναι σταθερό το νησί. Ναι. Παρέχουμε τις υπηρεσίες μας παντού, σε όλο τον ελίτ τον κόσμο. Δεν είναι concierge, είναι κάτι διαφορετικό. Ξεκίνησα concierge. Μετά άρχισα να παίρνω τα κίνητα εγώ, να τα ανακαινίζω και να τα κάνω listing σε συγκεκριμένο γκρουπ ανθρώπων. Γιατί ξεκίνησα με τους elite, οπότε έμεινα με τους elite ανθρώπους. Και αυτό νομίζω με εξέλιξε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί ήμουν σε έναν άλλον κύκλο ανθρώπων. Πέρα από αυτό, μετά ανοίξαμε και άλλες επιχειρήσεις. Ανοίξαμε την Black Edition εδώ στο Ντουμπάι, στο Μαϊάμι και στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα με ένα φίλο μου τον Σάκη. Το είχαμε και στη φάμπρικα το γραφείο πέρυσι. Είναι ενοικιάς πολυτελών αυτοκινήτων και Transportation Protection, ένα καινούριο κόμπο. Είναι ένα application ουσιαστικά που εδρεύει στο Ντουμπάι. Το εξελίσσουμε τώρα με διάφορα franchise ανά τον κόσμο και σιγά σιγά επιχειρηματικά μεγαλώνουμε. Ένα πράγμα που αυτό θα συνέβαινε μόνο στο Ντουμπάι τόσο γρήγορα
και έχει στην Ελλάδα λόγω φορολογικών και γραφειοκρατικών προβλημάτων. Διαλέγεις τη χώρα, την υπηρεσία σου, απλά στην Ελλάδα έχω και το rent a car, ας πούμε. Μετά, διαλέγεις τέλος per way, ας πούμε, 75. Στις 3 του μηνός, ναι, 7,5 ώρα. Από Ντουμπάι αεροδρόμιο για Ντουμπάι Μαρίνα, ας πούμε. Θα βάζεις το δικό σου αν θέλεις. Μετά διαλέγεις το αυτοκίνητό σου. Πολυτέλειες αυτοκίνητα μόνο. Αν θέλεις μπορεί να δεις και το interior τους μέσα κτλ. Θα σου πω το concept μετά από αυτό και γιατί έπιασε σε όλες τις χώρες. Ας πούμε διαλέξουμε το Escalade. Επόμενο βήμα. Άμα θες να διαλέγεις αυτά, μπορεί να κάνεις και skip. Διαλέγεις την ασφάλειά σου. Σου λέει ότι ο Μήλος είναι πρώην ex-military από Serbian Special Forces. Είναι όλοι αστυνομικοί, στρατιωτικοί ή bodyguards παλιά. Διαλέγεις το ντύσιμό του. Αν δεν θέλεις ασφάλεια. Αυτό το κάνεις skip, άμα θέλεις. Έχει ενδιαφέρον το ντύσιμο που λες. Βάζει το ντύσιμό του. Ναι, ο άλλος μπορεί να θέλει να πάει να παίξει γκολφ. Δεν τον έχει με το κουστούμι, τον διαλέγει πώς θέλει, ανάλογα στο activity που θα κάνει. Μετά βάζει τα στοιχεία σου. Τι θες να έχει μέσα το αυτοκίνητο, ας πούμε καφέ. Τι μουσική να έχει όταν θα έρθει να σε πάρει jazz. Ποιο μέρος ανοίγεται μετά από αυτά? Τώρα Νέα Υόρκη. Νέα Υόρκη. Νέα Υόρκη είναι ανοίγει Black Edition και μετά βλέπουμε. Θα κάνουμε βίντεο σε κάθε μέρος. Μακάρι να είμαστε καλά, να είμαστε καλά ο Θεός. Μαϊάμι, Νέα Υόρκη. Να μας έχει καλά ο Θεός και να σε δω παντού. Θέλω να πάμε βόλτα. Θέλω να πάμε να μου δείξεις τι αμάξι έχεις για μένα σήμερα. Πάμε. Θέλω να σκάσω σε ένα event, ξέρεις, πολύ κυριλέ. Πάμε. Για πάμε. Λοιπόν, όπως σου τάξα, αυτό. Ω, φιλαράκι μου. Για να το Λοιπόν, κολλάω βράδυ κλαμπ, έτσι. όπως πρέπει. Αυτό είναι το χόμπι μου. Πόσο θα μου βγει τη μέρα, κάνα Αυτό χιλιαρικάκι? δεν θα σου βγει τίποτα γιατί είσαι αδερφός μου. Δεν γίνεται Πες, πες. αυτό. Πω. Λοιπόν, πώς νιώθεις πέσω. Αχ, φίλε, τέλεια. Λοιπόν, άνετα. Τέλεια. Ανεργοποιούμε και νήτρο και τέτοια. Όλα σιγά σιγά. Έχει και ματσάκι τώρα, ξέρεις πες Ολυμπιακός. Πάμε στον Ολυμπιακό σφαίρα. Ναι, φύγαμε. Φύγαμε. Ωραία, κάτσε να βάλω τα πράγματα πίσω και φεύγουμε. Μπροστά ναι. Μπροστά. Βάλτα. Άστο λίγο να πω λίγο μέσα από εδώ. Κάτσε να βγω εγώ. Έλα, εντάξει. Φιλαράκι, θα σε δω, σε χαιρετώ. Θα έρθεις με άλλο μάξι εσύ, Έτσι. Να είσαι καλά. Το κορά μου. Έλα, έκλεισε το βίντεο.